Netflix, ξέρεις πώς ξεκινάει πάντα. Βλέπεις τη σειρά, κολλάς. Τελευταίο επεισόδιο, τεράστιο cliffhanger. Λες, εντάξει, θα περιμένω λίγο. Η νέα σεζόν ανανεώθηκε. Όχι ημερομηνία, όχι μήνα, σύντομα. Περνάνε 2 μήνες, 3 μήνες, 6 μήνες. Στο μεταξύ, έχω δει το One Piece επί 3 φορές μέχρι να βγει η δεύτερη σεζόν. Ηρέμησε. Είναι το πρώτο βίντεο. Ηρέμησε. Περνάνε 2-3 χρονάκια για τη δεύτερη σεζόν για 8 επεισόδια και μπορεί να το κάνουν με 2 parts. Γαμώ το σπίτι σου! Εν τω μεταξύ, επειδή παίζουν τους teens, λες wow, πώς μεγάλωσουν έτσι σε μία σεζόν. Όχι μόνο μας βασανίζουν με το αν θα βγει νέα σεζόν, αλλά άμα ακυρωθεί, εκεί τη γαμίσαμε. Φαντάσου τώρα να περιμένεις 2 χρονάκια και στο τέλος να σου πούν, ξέρεις τι, ακυρώθηκε. Ή όταν αλλάζουν directors και παίρνουν τους political correct walkers and oh my god, America! Σαν την κατηφόρα που πήρε το Witcher. Και πραγματικά, οι 2 πρώτες σεζόν ήταν υπέροχες. Πώς κατάδυσε έτσι? Δεν το πιστεύω. They did you dirty, my friend. Μας είχανε στα όπα το 2000. 15 σεζόνς κάθε χρόνο με 20 επεισόδια και specials. Δεν λέω ναι, να έχει ποιότητα. Ναι, πάρε το χρόνο σου. Αλλά από τη στιγμή βγάζεις μια ώρα σειρά και μου θες 2 με 3 χρόνια να βγάλεις μια άλλη σεζόν με πολύ λίγα επεισόδια και μετά πάλι άλλα τόσα για να βγει η μεθεπόμενη σεζόν, ρε μαλάκα, άστο να πάει στο διάλο. Θα δω Big Bang Theory για 5 εκατοστή φορά.